Ξανά κοντά σας για το δεύτερο μέρος της εκπομπής που αφορά τους μέσους της ομάδας και όχι μόνο, διότι βλέπουμε τι ακριβώς λύσεις μπορούμε να δώσουμε παρέα με τον Αντώνη, εάν και εφόσον εμείς ήμασταν στο τεχνικό επιτελείο του Γερμανού και ρώταγε για την φτωχή, ταπεινή, αλλά με πολύ θέρμη εκτίμησή μας, σκέψη μας, άποψη. Για να μας είχε ο Γερμανός θα είχαμε γνώμη, Αντώνη, έτσι, δεν θα είχαμε άποψη. Θα είχαμε και γνώση. Και γνώμη. Εγώ θα το ευχόμουν. Κάτι τι λες τώρα, πλάκα κάνεις. Ας ήταν για μια σεζόν και μετά ας μην κάνω τίποτα άλλο. Μετά ανάσκελα. Σε κομματώδη κατάσταση. Λοιπόν, τελείωσαμε και τον Ισμαήλ. Και ώρα να πιάσουμε κάποιον κύριο με τον οποίο νομίζω έχει αναπτύξει πολύ ερωτική σχέση κόσμος. Τον οποίον τον βλέπουν όλοι σαν αντιβαϊνάλντουμ. Λοιπόν, ο κύριος αυτός όμως, όσο και αν φανεί παράξενο σε πολύ κόσμο, δεν ήταν τελείως εκτός λίστας των Reds όταν πριν 4 χρόνια παίκτης της Anderlecht τότε είχε τσιμπήσει το ενδιαφέρον των Reds. Δεν έγινε κάτι, ο συγκεκριμένος από εκεί και πέρα ακολούθησε άλλη διαδρομή και πλέον παίζει στην Αγγλία με τα χρώματα των Αλεπούδων. Αντώνη, πολύ καλά λόγια ο συγκεκριμένος. Έτσι, πάρα πολύ καλά λόγια, γενικά πολύ καλή παρουσία, έλα. Σίγουρα είναι πάρα πολύ καλή, ανωδική η πορεία του στην Premier League, δεν διαφυσβητείται καθόλου αυτό. Και μάλιστα να πούμε και να θυμίσουμε στον κόσμο ότι ο συγκεκριμένος πέρασε δανεικός ένα φεγγάρι, μία ολόκληρη σεζόν από τη Λέστερ, πέρασε δανεικός πρώτα πριν αποκτηθεί. Το οποίο ο κόσμος απολύστο ίσως δεν το έχει τσεκάρει στη μνήμη του να το βάλει σωστά. Αυτή τη φορά παρακάμψαμε λίγο τη σειρά και πήγαμε κατευθείαν στις μεταγραφές του, αλλά ας γυρίσουμε πρώτα στο που παίζει ο κύριος και τι διαβατήριο έχει. Διεθνής με την Εθνική Βελγίου, αυτό βοηθάει πάρα πολύ. Συμβόλαιο μέχρι το 23 και μια αξία που αγγίζει τα 50 εκατομμύρια, παρά κάτι ψηλά θα λέγαμε. Το θέμα είναι βέβαια εδώ τι παίρνει. Θες να το συμβόλαιό του. Ναι. Λοιπόν, είναι τετραετές το συμβόλαιό του. Παίρνει τα... θα σου κάνει εντύπωση, αλλά είναι πάρα πολύ λίγα λεφτά. Παίρνει 33.038. Αυτό το 0.38 δεν ξέρω πολύ. Αυτό δεν είναι καμιά ισοτιμία. Τα 38 cents, τα 38 βασικά από το ευρώ ή pounds, δεν ξέρω πώς βγήκανε. Και που αναλογεί περίπου στα 1,7 εκατομμύρια το χρόνο. Είναι πάρα πολύ λίγα τα λεφτά που έχει σαν συμβόλαιο. Βέβαια, αγοράστηκε με πάρα πολύ μεγάλο ποσό. Αγοράστηκε στα 51 εκατομμύρια λίρες. Θα σου πω ακριβώς γιατί την έχουμε την κάρτα τη σχετική, όπου φαίνεται εδώ πέρα και μάλιστα το ποσό. Για την ακρίβεια, βέβαια, κοίταξε να δεις τώρα. Εδώ δίσανται οι απόψεις. Αυτό που βλέπεις με τα 51 εκατομμύρια λίρες είναι λίγο διαφορετικό από ό,τι τελικά επίσημα κυκλοφορεί και είναι τα 40 εκατομμύρια. Εκτός αν έχουν προσθέσει και την τιμή που πληρώσανε για να τον έχουν δανεικό ένα χρόνο. Αν το έχουν προσθέσει αυτό, αυτό είναι άλλο καπέλο. Το οποίο δεν αποκλείεται να είναι 40 επίσημα και άλλα 10-11 ανεπίσημα. Έχουν πολλές περιπτώσεις μεταγραφές undisclosed fee, δηλαδή να μην είναι σαφές το ποσό σκοπίμως, να μην το δημοσιεύουν για δικούς τους λόγους. Τέλος πάντων, σε κάθε περίπτωση το νούμερο που έχει αποκτηθεί δεν είναι καθόλου μικρό. Και αυτή τη στιγμή η αξία του στο χρηματιστήριο είναι στα 50 εκατομμύρια, όχι αδίκως με τις εμφανίσεις που κάνει και δεν είναι και παράλογο το ότι πολλοί τον βάζουν και λίγο διάδοχο του De Bruyne, αν και το θεωρώ υπερβολή, πολύ νωρίς. Και δεν είναι και οι ίδιοι παίχτες. Αυτό, ότι είναι μόλις 23 ετών, δηλαδή θα κλείσει τα 24 σε 1,5 μήνα. Ούτε. Και κιόλας γι' αυτό για τον λόγο έγινε και τόσο μεγάλη μεταγραφή, γιατί αυτό που είπες με τη δοκιμαστική περίοδο που είχε ένα χρόνο στην Premier League και πιθανά έδειξε τα στοιχεία τα οποία τους αρέσανε και τον αποκτήσανε, γι' αυτό κιόλας επενδύσανε αυτά τα λεφτά και αυτό είναι ένα κομμάτι το οποίο πρέπει να κοιτάξουμε για το καλοκαίρι, γιατί από τη στιγμή που δώσαν τόσα και ο παίκτης έχει ανέβει κι άλλο, δεν ξέρεις τι παραπάνω μπορεί να ζητηθεί. Μπορεί να είναι απαγορευτική η τιμή, μπορεί και όχι, δεν ξέρουμε, αλλά
όπως και να έχει, δεν νομίζω να είναι φθηνή μεταγραφή. Δεν θα μας βγει όπως συνηθίζει η ομάδα αυτό. Να κάνει τα deal. Δηλαδή και τα διπλά να ζητήσει σε λεφτά, τα 63 να γίνουν 66, τα δίνει. Το θέμα είναι πόσα θα ζητήσει, ναι, πόσα θα ζητήσει η Λέστερ, όπου εγώ ρεαλιστικά να στο πω και πρόχειρα, κάτω από 65-70 εκατομμύρια, δεν πιστεύω ότι θα ζητήσει. Όχι, αλλά αξίζει γιατί είναι μια μεγάλη επένδυση και θα εξαρτηθεί πρώτα απ' όλα αυτό, το τι business θα κάνεις με το ποιους παίκτες θα φύγουν. Αν φύγουν και αδειάσουν θέσεις, αδειάσουν κάποια συμβόλαια κτλ. Πιστεύω τώρα, κοίτα, σε ένα ιδανικό σενάριο, Γιάννη, εγώ πιστεύω από αυτούς τους παίκτες που έχουμε στη λίστα αυτή, θεωρώ που είναι τέσσερις. Δύο θα έπρεπε να επενδύσει να τους πάρει. Ειδικά άμα αδειάσουν τρεις θέσεις. Θεωρώ ότι θα βοήθαγε πάρα πολύ την ομάδα γιατί ξέρουμε και το έχουμε συζητήσει ποιοι θα μείνουν. Φαμπίνιο, Χέντερσον, σίγουρα Μίλνερ και Τιάγκο. Τέσσερις. Αλλά για να μπορέσει να κάνει πρωταθλητισμό και να επιτέλου να έχει ένα ρόστερ το οποίο θα βάζει και θα βγάζει και δεν θα χάνει μεγάλα πράγματα, πρέπει κάποια στιγμή να επενδύσει, να έχει δυνατές λύσεις. Αυτή είναι η δικιά μου ταπεινή άποψη. Και να επενδύσει, Αντώνη, σε ένα παίχτη ο οποίο παίζει στο κέντρο, όπου έχει πάρα πολλά χαρίσματα, όπου δεν ναυαγεί στα παιχνίδια, όπου τον έχει βάλει είτε σαν αμυντικό χαφ είτε σαν δημιουργητή. Έχεις και μέλλον. Αυτό, δηλαδή έχεις εύκολα 7 χρόνια μπροστά σου σε αυτόν τον παίχτη και 8 γεμάτα. Ένα παίχτη ο οποίο σου λέω παίζει δύο θέσεις πάρα πολύ καλά, εξάρι και οκτάρι, βλέπεις ότι δεν χάνεται. Οι βαθμολογίες, ο μέσος όρος είναι πολύ υψηλός. Τον ξέρει ο κόσμος και έχει εικόνα ήδη δεύτερη χρονιά από τα βρετανικά γήπεδα, με πλούσια κιόλας παρουσία. Δεν του λείπουν και οι ευρωπαϊκές παραστάσεις ήδη από φέτος, με όποια πορεία έχει κάνει η Λέστερ. Η αλήθεια είναι ότι ο Ρότζερς με την Ευρώπη δεν το έχει και πολύ, αλλά εν τέτοια περιπτώσει δεν του λείπουν εμπειρίες. Το βιογραφικό του είναι πλούσιο από την εποχή που έπαιζε στην Άντερλεχτ, μετά στη Μονακό, μετά στη Λέστερ, βλέπουμε εδώ πέρα τις συμμετοχές του. Και ένας παίχτης επίσης, Αντώνη, όπου αυτό που εμένα μου άρεσε είναι ότι οι περίοδοι απουσίας λόγω τραυματισμών είναι πολύ λίγες και στη Λέστερ, στην Αγγλία κιόλας, δεν έχει ακόμα, να χτυπήσουμε ξύλο στο παιδί, κανένα κρούσμα. Προφανώς. Έλα. Να είναι καλά, λέω, προφανώς το παιδί, να είναι υγιής, ανεξαρτήτως μεταγραφής κτλ. Προφανώς, για το δικό του καλό και την καριέρα του. Πόσο μάλλον άμα έρθει σε εμάς που έχουμε δείξει, ειδικά στο κέντρο, εντάξει, Γιάννη, για να λέμε κάποια πράγματα με το πώς έχουν να κάνουν τα πράγματα. Σίγουρα έχει να κάνει και με τη φιλοσοφία των ομάδων, τα έχουμε πει, ιατρικά επιτελεία κτλ. Το ποδόσφαιρο παίζουμε εμείς, με το ποδόσφαιρο παίζουν άλλοι, το έχει πει και ο ίδιος ο Γερμανός. Είναι heavy metal με άλλων είδων κατηγορίες μουσικής. Ναι. Όταν λοιπόν το heavy metal, όποιος γνωρίζει από μουσική, γιατί και εγώ είναι η μουσική η οποία μου αρέσει προσωπικά, απαιτεί μια τρομερή ενέργεια και μια τρομερή ένταση σε αυτό το παιχνίδι. Η ένταση, όσο καλό και σώμα και να έχεις, όσο και νέος να είσαι κτλ., θα φέρει κάποια κόπωση και σίγουρα έχει να κάνει και με το μυοσυκλητικό σύστημα, το πώς θα αντιδράσει ο οργανισμός σου. Αλλά να ξέρουμε, να αναλύουμε ότι δεν είναι όλοι οι άλλοι οι ποδοσφαιριστές μας, μην το παίρνουμε ως εκεί. Εντάξει. Ή να υπάρχει μια ισορροπία λίγο, μην τα αναιρούμε όλα. Όχι, όχι, σε καμία περίπτωση δεν αναιρούμε τίποτα, δεν υπάρχει λόγος να το κάνουμε αυτό, θα υπολογίζουμε όλα και υπολογίζουμε και όλες τις πιθανές περιπτώσεις, αλλά απλά εστιάσαμε σε τέσσερις, οι οποίες είναι πιο κοντά και πιο με άμεσο αποτέλεσμα, καθότι και οι τρεις που αναφέραμε μέχρι στιγμής έχουν εμπειρία από βρετανικά γήπεδα. Ο χρόνος προσαρμογής θα είναι πολύ πιο μικρός για αυτούς, παρά για παίκτες που θα πάρεις από κάποιο άλλο πρωτάθλημα. Ο Τέλεμανς είναι ουσιαστικά στο ίδιο στυλ χαρακτηριστικών με τον Νέβες, προφανώς με τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του καθένας, αλλά είναι αυτό που είπες πριν εσύ, ότι έχει τα χαρακτηριστικά που θέλει ο Γερμανός για να δουλέψει πάνω να ενταχθεί στο σύστημα της ομάδας. Δηλαδή έχει αυτό, την ενέργεια, το ότι μαζεύεται καλά στο κέντρο, έχει πολλά πράγματα τα οποία έχει και ο Τέλεμανς πολύ καλά για να μπει στο σύστημα της ομάδας. Μάλιστα, εσχάτως και θα πάμε στον τελευταίο κύριο της παρέας. Αντώνη είναι ένας παίκτης ο οποίος τον είδαμε στα παιχνίδια με τη Λειψία, είναι ο αρχηγός της ομάδας, ο Σάμπιτσερ. Εσχάτως έγινε κουβέντα στο ότι έχει μπει στο μικροσκόπιο της ομάδας μας, της United και των Spurs. Όχι αδίκως θα έλεγα εγώ. Ένας παίκτης... Έλα. Πολύ καλός παίκτης. Όντως πολύ καλός παίχτης.
με να έχει συμπληρωμένο το 27ο έτος της ηλικίας του, σε μια τιμή όπου ξέρουμε πολύ καλά ότι η Λειψία θα αξιώσει ίσως και κάτι παραπάνω, καθότι είναι μια ομάδα που δεν έχει ανάγκη οικονομική και δεν ενδιαφέρεται, ας πούμε, να πουλήσει κοψοχρονιά, να το πω εγώ έτσι. Άρα λέει τα 37 και 8 εύκολα μπορεί να γίνουν 45 και 50 εκατομμύρια. Ένας παίκτης που είναι ο πιο βολικός όμως από θέμα λήξης συμβολαίου, που λήγει σε 14 μήνες. Και αυτό είναι ένα πλεονέκτημα. Το μεγάλο πρόβλημα εδώ είναι με τον συγκεκριμένο παίκτη ότι έχει δύο σελίδες από τραυματισμούς. Το έχω δει και θα το δείχναμε στο τέλος. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα πέρα την ηλικία. Θα φτάναμε και εκεί. Το καλό βέβαια στην όλη υπόθεση. Το καλό στην όλη υπόθεση, και είναι παράδοξο γιατί και ο Κονατέ είχε ένα πολύ μεγάλο διάστημα που έχασε νομίζω σχεδόν όλη την περσίνη χρονιά. Ότι στη Λειψία έχουμε αρκετούς που βγαίνουν στα pitch με αναρτητικές άδειες βαρβάτες. Ότι ο συγκεκριμένος βέβαια σε όλες τις απουσίες είχε μικρά χρονικά διαστήματα, όμως ήταν αρκετά αριθμητικά. Θα πάμε σε αυτό. Εγώ να δούμε δύο πράγματα από οποίος παίζει πάνω στον άξονα, είτε σαν μέσος είτε σαν επιθετικός μέσος, αλλά και παίζει δεξιά. Πρωτίστως όμως παίζει πάνω στον άξονα. Ένας έχει παίξει και επιθετικός. Ναι, και έχει παίξει και, ναι, και επιθετικός. Εδώ είναι ο χάρτης των μεταγραφών του, που από την Αυστρία και στην ουσία από την Αντμίρα Βάκεν της Ακαδημίας πήγε στην Rapid Viennis, από εκεί στην Λειψία πήγε δανεικός ένα φεγγάρι, να το πω εντός εισαγωγικών το φεγγάρι, στην Salzburg και πλέον συνεχίζει στην Λειψία όπου είναι και αρχηγός της. Διεθνής και αυτός, όλοι αυτοί είναι διεθνείς, να εδώ στα νιάτα του, στην Αντμίρα. Καμία σχέση, έτσι. Βέβαια, ίδια φάτσα, αλλά το μαλάκι, χωρίς κοτσιδούλα κλπ. Εδώ είναι στην Rapid. Γενικά είναι και παίχτης που βγάζει πάθος. Δηλαδή, έχει στοιχεία που βγάζει τύπου Ρούμπεν Νέβες. Ένταση. Ναι. Έχουμε επιλέξει παίχτες στο κέντρο, οι οποίοι σε χαρακτηριστικά είναι κοντά ο ένας στον άλλον. Αυτό. Εμείς δηλαδή θέλουμε και παίχτες που να βγάζουν το κάτι παραπάνω. Δηλαδή, να βγάζουν, ξέρω εγώ, λίγο φωτιά με την παρουσία του. Έχει και αυτό στοιχεία τα οποία λείπουν από την ομάδα, και αμυντικά είναι πάρα πολύ καλός και έχει και καλές εκτελέσεις φάουλ και σουτ έξω την περιοχή. Δηλαδή μπορεί και σκοράρει πολύ, που μας λείπει αυτό την ομάδα, τα γκολ από το κέντρο. Με παίκτες οι οποίοι, εντάξει, για να μην είμαστε αδικοί, είναι και το σύστημα τέτοιο που το οποίο έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι πιθανά πρέπει λίγο να διαμορφωθεί. Γιατί τώρα ο Wijnaldum δεν γίνεται να σκοράρει, ας πούμε, με την Ολλανδία. Σχεδόν σε κάποιο αναπαιχνίδι να σκοράρει, και με τη Liverpool να μην σκοράρει τόσο συχνά. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να δουλευτεί, θεωρώ. Αλλά άμα πάρεις παίκτες για αυτούς, όποιον έναν ξεχωριστά να πάρεις, ειδικά ο Νέβες και ο Σάμπιτσερ, οι οποίοι έχουν και δυνατά σουτ και στημένα, θεωρώ ότι θα δώσουν πάρα πολλά πράγματα στην ομάδα. Για τον Σάμπιτσερ, εδώ μέρα αυτό που είπες και πριν, είναι ότι πέρα από το αυτό που εμφανίζει το Transfer Market, φέτος έπαιξε σε 4 διαφορετικές θέσεις. Οι βαθμολογίες του σε κάποιες περιπτώσεις ήταν μέτριες. Σαφώς, και να το τονίσουμε αυτό, γιατί το έχω πει στο παρελθόν και στις εκπομπές μου, όταν ένας παίκτης μπαίνει αλλαγή, ο χρόνος που για να προσαρμοστεί και να αποδώσει είναι σχετικά λίγος, οπότε αυτόματα και η αξιολόγησή του είναι πιο χαμηλή. Αλλά από εκεί και πέρα βλέπουμε ότι στις θέσεις όπου παίζει σαν επιθετικός στο κέντρο είναι πολύ καλός ο μέσος όρος βαθμολογίας του. Έχει παίξει και αμυντικό χαφ σε 7 παιχνίδια, όπου και εκεί δεν τα πήγε καθόλου άσχημα, θα έλεγα εγώ. Όπως είπες και εσύ πολύ σωστά, τα μακρινά σουτ είναι πολύ καλά και βλέπουμε τα στοιχεία του ότι είναι αρκετά δυνατά. Βλέπουμε ότι το χου σκορ τον έχει αξιολογήσει υψηλά. Και γενικά ένας παίκτης που έχει ποικιλία στο παιχνίδι του. Επίσης, εγώ αυτό που θέλω είναι να βρούμε και κάτι που να αρχίσει να μπαίνει στο να αναπληρώσει το κενό του Χέντερσον όταν απουσιάζει, σε θέμα πάθους, ένταση και ίσως έμπνευσης στους υπόλοιπους. Δηλαδή, εγώ θέλω, ας πούμε, κάτι το οποίο να δούμε δύο επιλογές, Γιάννη, γιατί ο Μίλλερ είναι 35. Ξέρουμε όλοι ότι άντε άμα του χρόνου είναι η τελευταία χρονιά στην ομάδα, έκανε και μια δήλωση τώρα ότι θέλει να συνεχίσει να κερδίζει και να προσφέρει κτλ.
θεωρώ ότι του χρόνου θα είναι η τελευταία του χρονιά στην ομάδα. Θεωρώ ότι από του χρόνου και μετά θα πάει μάλλον στην αγαπημένη του Leeds, φαντάζομαι. Και θα πρέπει, γι' αυτό θα πρέπει κιόλας να επενδυθεί φέτος. Δεν μπορείς να αφήσεις περιθώριο. Η άποψή μου είναι για να πάει κι άλλο να πάρουν δύο μέση, ώστε να πλαισιώσουν Φαμπίνιο, Χέντερσον και Τιάγκο. Και μην ξεχνάμε και τον Κέρτις Τζόνς που υπάρχει, που τον πιστεύει πάρα πολύ η ομάδα. Άρα, μάνι-μάνι, έξι άτομα στο κέντρο είναι παραπάνω από ό,τι χρειάζεται. Δηλαδή, να έχεις τρεις αλλαγές ή τρεις θέσεις είναι πάρα πολύ σημαντικό, θεωρώ εγώ. Άρα, πρέπει. Άποψή μου τώρα αυτή, εντάξει, okay, είναι να κατευθυνθούμε σε αυτή την κατεύθυνση, σε αυτό το καλοκαίρι, να πάρουν δύο μέση οι οποίοι θα μπορούν να πρωταγωνιστήσουν στο άμεσο μέλλον. Και κατ' επέκταση αυτό που είπες, να αντικαταστήσουν και Χέντερσον, να δώσουν ανάσες, γιατί και αυτός καλός ή κακός μεγαλώνει και δεν ξέρουμε πόσο ακόμα καιρό θα μπορεί να προσφέρει στην ένταση την οποία προσφέρει. Ο οποίος με τον τρόπο που δουλεύει και με τον τρόπο που έχει, ας πούμε, και παίζει και δίνει τα πάντα, ναι, μεν βελτιώνεται, αλλά αυτόματα σε πολλές περιπτώσεις οι τραυματισμοί του τον κράτησαν αρκετά πίσω. Με αποτέλεσμα, όταν λείπει ο Χέντερσον, να βλέπουμε ότι η ομάδα είναι ένα κλικ κάτω σε ταχύτητα, ένταση και ρυθμό. Ο Χέντερσον. Η ηγετικότητα είναι αυτή που βγάζει. Αυτό, ότι η ένταση προκύπτει από παίχτες οι οποίοι έχουν, ας πούμε, και έμπνευση στην ομάδα. Και αυτό δικαίως είδανε κάποιοι την διαδοχή Τζέραρντ σε Χέντερσον. Απλά ήταν τεράστιο το μέγεθος του Τζέραρντ και γι' αυτό κάποια στιγμή φάνηκε να τον πλακώνει. Όμως ο Χέντερσον είναι και ένα παιδί που μπορεί, υποθετικά το μπορεί, να υπολείπεται του αρχηγού, ας πούμε, σε κάποια στοιχεία. Όμως αυτό που δεν ποτέ λυπήθηκε ήταν το να δουλέψει, να δουλέψει, να δουλέψει και δικαίως να φοράει το περιβραχιόν και να το τιμάει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Να δούμε. Όσο θα μιλάμε, θα βλέπουμε και τις κάρτες του Σάμπιτζερ με τις συμμετοχές του φέτος και τα ιστορικά. Ναι. Πάντως έχει, θεωρώ, επάξια αντικαταστήσει το ρόλο του αρχηγού, όχι τον Τζέραντ, σαν Τζέραντ. Το ρόλο του αρχηγού θεωρώ ότι δεν θα μπορούσε να έχει πάρει κάποιος άλλος το περιβραχιόν και να το έχει τιμήσει όπως το έχει τιμήσει ο Χέντερσον. Τώρα για να λέμε τις αλήθειες, γιατί γίνανε προσπάθειες με περιβραχιόν να πολλοί παίχτες να μπορέσουν να μείνουν στην ομάδα και να προσφέρουν, που θεωρώ εγώ ότι θα έπρεπε να το είχαν εκτιμήσει περισσότερο την προσπάθεια μέσω περιβραχιονίου, δηλαδή να σου δείξει ότι ξέρεις κάτι, είσαι τόσο σημαντικός για μένα, και σου δίνω το συγκεκριμένο περιβραχιόν που μέχρι πρότινος το φορούσε ένας συγκεκριμένος παίκτης και στο παρελθόν τόσοι μεγάλοι παίκτες, αλλά γι' αυτό κιόλας είναι η απάντηση σε κάποιον κόσμο οι οποίοι σκέφτονται, κατά δικιά μου άποψη, με μεγάλο σεβασμό το λέω, με έναν ελληνικό τρόπο νοοτροπίας που το έχω δει σε πολλές ελληνικές ομάδες, να φέρουμε πίσω παίκτες οι οποίοι φύγανε με θέλησή τους ενώ ξέραν θα είναι βασιλιάδες στην ομάδα. Για να καταλάβουν ότι δεν πάει έτσι ακριβώς το πράγμα. Δεν γίνεται να πάει να δαγκώνεις το χέρι που σε ταΐζει, να πηγαίνεις να πας απαλού και μετά επειδή δεν σου αρέσει το σερβίρισμα και να ξαναγυρνάς. Είναι λίγο δύσκολο, δεν είναι τόσο απλό. Όταν ήμουν εγώ στην ηλικία σου, δηλαδή μιλάμε για τώρα πριν 30 χρόνια, είχαμε ένα ερετό το οποίο έχει σωθεί σήμερα, αλλά δεν μπορεί να χρησιμοποιείται. Και θα σου το πω πολύ απλά, όπως το ξέρουν, ας πούμε, όσοι βλέπουν την εκπομπή και είναι παλιοί ή έχουν γονείς που το χρησιμοποιούν. Ξαναζεσταμένη σούπα δεν τρώγεται, φίλε μου. Όσο καλή και όσο και καλομαγειρεμένη να είναι. Θα κάνω το δικηγόρο του Διαβόλου, γιατί μιλήσαμε για τον Ίγκς στην προηγούμενη εκπομπή. Ο Ίγκς είναι τελείως διαφορετική υπόθεση. Ναι. Δεν έχει καμία σχέση με τα ονόματα τα οποία έχουν ακουστεί από παλιούς ποδοσφαιριστές της ομάδας να ξαναγυρίσουν. Ο Ίγκς δεν έπαιξε ουσιαστικά ποτέ. Και έφυγε γιατί ήταν λογικό να φύγει, γιατί σου λέει κάτσε εδώ πέρα, θέλω να κάνω μια καριέρα. Εδώ θα χαντακωθεί η καριέρα μου γιατί ήμουν άτυχος. Δεν μπορώ να κάνω κάτι διαφορετικό. Πρέπει να πάω να παίξω. Τώρα, με την προϋπόθεση να γυρίσει είναι κάτι που δεν ξέρουμε, αλλά ήταν τελείως διαφορετικό το σενάριο αυτό. Κοίταξε, ο Γερμανός δεν ήθελε να τον αφήσει να φύγει και ο Ίγκς δεν ήταν ότι ήθελε να φύγει γιατί είχε κάποιο πρόβλημα. Το μόνο του πρόβλημα ήταν το καθαρά επαγγελματικό κομμάτι, το οποίο έπρεπε να πάει κάπου και να παίζει συνέχεια. Βασικός. Αυτό ήθελε. Και αυτό με την τριάδα μπροστά δεν μπορούσε να συμβεί. Έπρεπε δηλαδή να κάνει εξωπραγματικό. Όπως είπαμε, είναι ένα χρονικό σημείο το οποίο πιθανά βάζουμε ερωτηματικά πολλά, θα μπορούσε να ξαναγυρίσει και να προσφέρει με βάση το ποιο είναι το πλάνο, όπως αναφερθήκαμε. Ναι. Όλα εξαρτώνται από το τι θα κάνει του χρόνου ο Γερμανός και τι αλλαγές θα επιφέρει. Να κλείσουμε με κάτι που δεν έχουμε ολοκληρώσει και δεν έχουμε δώσει στο κοινό και είναι το ιατρικό δελτίο του Σάμπιτζερ, το οποίο το αναφέραμε με το που μπήκαμε στη διαδικασία και βλέπουμε ότι η λίστα είναι δύο σελίδες, όπως πολύ σωστά ανέφερες με το ξεκίνημα. Το
καλό κομμάτι της όλης υπόθεσης, όπου το ιατρικό δελτίο δεν είναι ευχάριστο ποτέ, είναι ότι βλέπεις έχει χάσει λίγα παιχνίδια τη φορά. Όμως, το τονίζουμε αυτό το όμως, είναι αρκετά μεγάλο το ιατρικό του δελτίο. Αν Γιάννη, είναι πολύ αναλυτικό. Δηλαδή εδώ πέρα βλέπουμε, τώρα είναι, βλέπουμε πράγματα στο ιατρικό του δελτίο, τα οποία δεν τα βλέπουμε αλλού. Δηλαδή βλέπουμε ότι έχει κολλήσει γρήπη, ότι έχει, είναι άρρωστο. Ότι είχε κρύωμα, ότι είχε στομαχικά προβλήματα. Ναι. Το ότι είχε πάλι κρύωμα, το ότι είχε μελανιά, ότι είχε χτύπημα. Δηλαδή βλέπουμε μια αναλυτικότητα την οποία άμα την κόψουμε λιγάκι, οι μεγάλοι τραυματισμοί είναι 3-4 άντε 5. Δηλαδή εδώ πέρα γράφει dental surgery. Δηλαδή βλέπουμε ναι, όντως. Ότι έκανε εγχείρηση στα δόντια, δηλαδή μπορεί να βγάλει τίποτα φρονιμίτες. Καταλαβαίνεις τώρα ότι εντάξει λίγο. Είναι παρά είναι αναλυτικό και προειδεύεσαι κάτι άλλο, ενώ γι' δεν αυτό, έχει μεγάλο στόχο. Γι' αυτό και αν πρόσεξες, εγώ τόνισα ας πούμε τα παιχνίδια που έχει χάσει. Εκεί εστιάζω εγώ. Δηλαδή, ναι, είναι λίγα. Ναι, είναι, ναι, αυτό. Δηλαδή, ναι, μεν είναι πλούσιο το ιατρικό του δελτίο, αλλά κάθε φορά τα παιχνίδια που έχει χάσει, ας πούμε, συνεχόμενα ήταν max 6 και αυτό συνέβη δύο φορές. Δύο τραυματισμοί του εμένα με προβληματίζουν. Που έχουν γίνει δύο φορές και ένας που έγινε πρόσφατα. Ο ένας είναι που έχει πάθει δύο φορές τραυματισμό στον ώμο και ο άλλος είναι αυτό το οποίο έγινε στη φετινή χρονιά που χάσε 24 μέρες τρία παιχνίδια που ουσιαστικά έπαθε κάποια μυϊκή ρήξη σε κάποιον που δεν ξεκαθαρίζει απόλυτα εδώ πέρα σε ποιο σημείο του σώματος ήταν. Αλλά στην Premier League ειδικά με προβλήματα στον ώμο, θα μου πεις με τον ώμο παίζει μπαλά, όχι, αλλά με τη δύναμη και τα λεπτά που πέφτεις κάτω, δεν ξέρω, έχουμε δει πολλούς ποδοσφαιριστές με τους ώμους να έχουν θέμα με αδυναμία κτλ. Δεν ξέρω. Είναι ένα μυστήριο λίγο το θέμα του σώματός του. Κοίταξε, ο ένας τραυματισμός έγινε τον Νοέμβριο του 2017 και ο άλλος έγινε τον Απρίλιο του 2018. Ναι, Νοέμβριο του 2017 και δηλαδή μετά από 6 μήνες. Έκτοτε βέβαια δεν έχει ξαναπαρουσιάσει το ίδιο θέμα. Υπάρχει όμως ευαισθησία, Γιάννη. Οι ώμοι είναι περίεργο πράγμα. Αυτό ναι. Πρέπει δηλαδή να τον έχει δυναμώσει προφανώς, επαγγελματίας είναι, αλλά εμένα με προβληματίζει επειδή όμως άμα γίνει μια φορά ή δύο φορά πρόβλημα υπάρχει στο μυαλό σου, όχι σε προβληματίζει, αλλά είναι εκεί. Είναι εκεί και άμα γίνει στραβή είναι περίεργο. Θα μου πεις στα πάντα, αλλά εντάξει, προβληματίζει λιγάκι, αλλά δεν είναι το μεγαλύτερο κίνδυνο. Δεν βλέπουμε δηλαδή χιαστούς, μηνίσκους, δεν βλέπουμε τέτοια πράγματα που μπορούν να παίξουν πιο καθοριστικό ρόλο στην καριέρα του. Να είναι καλά δηλαδή ο άνθρωπος. Λοιπόν. Ολοκληρώσαμε τις παρουσιάσεις και των τεσσάρων παιχτών, ολοκληρώσαμε και τους παίκτες που είναι υποψήφοι να φύγουν. Πες ότι οριστικά επιβεβαιώνεται, μάλλον επισημοποιείται και το διαζύγιο με τον Τζίνι, δηλαδή δεν υπάρχει κάποια συνέχεια στην συνεργασία αυτή και πλέον σου λένε ότι ξέρεις κάτι, ποιον παίκτη ακόμα θα έδιωχνες από την ομάδα, το βάζεις πολιτήριο για να φέρω έναν εκ των Τέβες, Τίλμανς που είναι βασική ή Σάμπιτσερ. Ποιον παίχτη θα έδιωχνες μπαμ και έξω για να τελειώνεις και να πάρεις ό,τι να πάρεις, να τσοντάρεις λεφτά και να του δώσεις και ένα καλό συμβόλαιο. Εγώ προσωπικά θεωρώ ότι πρέπει, εγώ θα το πήγαινα βάσιμη, ναι, θα το πήγαινα βασικά πιο πολύ, θα έδιωχνα τον... Είμαι λίγο μεταξύ Κεϊτά και Τσάμπερλιν, να σου πω την αλήθεια. Και όχι ότι οι υπόλοιποι δεν, αλλά... Εντάξει, τώρα ο Ρικί δεν τον βάζω γιατί έχει να κάνει, δεν έχει να κάνει με το κέντρο. Τον έχω σίγουρο. Πρόσεξε, για να μην μπερδευτούμε και εμείς και μπερδέψουμε και τον κόσμο. Το ότι βάλαμε και κάποιους παίχτες που παίζουν και μέσω επιθετική ή επιθετική έχει να κάνει με το οικονομικό κομμάτι που προστίθεται στο να βοηθήσει την ομάδα να κάνει μεταγραφές. Εγώ θα σου έλεγα ποιους κεντρώους θα έδιωχνες, αν θα έδιωχνες έναν πέραν του Τζίνι για να κάνεις κενό στα οικονομικά και να έχεις και εισπρακτική, να έχεις και ρευστότητα. Διότι αν πουλήσει έναν από τους δύο, και η Τσάμπο, ό,τι ποσό και να πάρεις, μπορείς να τσοντάρεις λεφτά για να πάρεις έναν καλό χαφ και να σου αναπληρώσει το κενό του Βαϊνάλντουμ. Στη συγκεκριμένη κατάσταση, επειδή από λεφτά παίρνουν τα ίδια, άρα ουσιαστικά είναι είτε φύγει ο ένας από θέμα οικονομικό είτε ο άλλος, το άνοιγμα θα είναι ίδιο ακριβώς, το θέμα είναι το τι, σε τι τιμή θα πουληθούν. Εγώ θα έλεγα ότι επειδή ο Chamberlain είναι ένας παίκτης ο οποίος έχει παίξει Αγγλία και έχει δείξει ότι μπορεί,
Εγώ θα κάταγα τον Τζάμπερλεν, αλλά με την προϋπόθεση με πολλά αριθματικά θα προσπαθούσα να πουλήσω με νύχια και με δόντια τον Κεϊτά και με την προϋπόθεση κιόλας να δω φέτος τι μπορεί να κάνει, αλλά δεν θεωρώ ότι ο συγκεκριμένος παίκτης κάνει η Αγγλία και θεωρώ ότι αυτοί οι παίκτες που συζητάμε κάνουν πολύ περισσότερο από το συγκεκριμένο. Με δικιά μου προτίμηση πιο πολύ τους δύο παίκτες από την Αγγλία και με προσωπικό δικό μου αγαπημένο τον Νέβες. Δηλαδή θα πούλαγα Κεϊτά για Νέβες. Okay. Με βρίσκεις οριακά σύμφωνο, απλά κρατώ μια πολύ πολύ μικρή αυτή με τον Τίλμανς, ο οποίος και αυτός με έχει εντυπωσιάσει, και για τον Σάμπιτσερ δεν μπορώ να πω ότι μου περνάει απαρατήρητος, όμως εμένα, ας πούμε, αν κάτι με προβληματίζει είναι πιο πολύ το ηλικιακό κομμάτι παρά το ιατρικό του δελτίο, που το συζητήσαμε έτσι κι αλλιώς, δεν είναι κάτι το απαγορευτικό, μην τρελαθούμε κιόλας. Προσθέσω το ότι πουλάω και Σακίρι και Οριγκή και τα Κούμι Μιναμίνο για τον Σάρ και τους τρεις μαζί, να ξέρεις, ε. Δεν το συζητάμε καν, έτσι, και αν πάρεις και έναν καλό από την πρώτη... Και οι τρεις, πολιτήριο, φεύγουν για ένα παίχτη, δεν με απασχολεί καθόλου, πραγματικά σου λέω. Είναι επιβοκτικό αυτό που λέω, αλλά δεν με απασχολεί. Και οι τρεις, άμα χρειαστούν και οι τρεις και οι τρεις, δηλαδή θεωρώ ότι και οι τρεις δεν έχουν προσφέρει. Δηλαδή το βλέπεις κάποια στιγμή, τι δεν μπαίνανε μέσα στο παιχνίδι, με εξαίρεση Σακίρι σε κάποια παιχνίδια που έβγαζε την ποιότητά του, οι άλλοι δύο δεν πιστεύω ότι... Ναι, δυστυχώς, δυστυχώς ο ένας δεν έπιασε και ο άλλος αποτελεί εντός εισαγωγικών, ας πούμε, ναυάγιο το τελευταίο 1,5 χρόνο και είναι κρίμα βέβαια για τον ίδιο, διότι θα έχει πρόβλημα στη συνέχεια της καριέρας του και είναι αρκετά νεαρός. Λοιπόν, νομίζω ότι το ολοκληρώσαμε. Τώρα, ξέρεις, ανοίξαμε την όρεξη στον κόσμο και για τους αμυντικούς. Και τσούκου τσούκου θα μας την πούνε, θα μας δώσουν και την μπάσα τα παιδιά, ας πούμε, που μας βλέπουν ο κόσμος στο κοινό μας, και για το θέμα του δεύτερου τερματοφύλακα. Άλλη έρευνα εκεί. Εντάξει. Αυτό, εντάξει, ένας παίκτης είναι, δηλαδή δεν είναι τόσο μεγάλο, κατάλαβες τι εννοώ, δεν είναι τόσο όσο το κέντρο η άμυνα που έχει τέσσερις θέσεις. Είναι μια θέση, μπορούμε να την κοτσάρουμε μέσα στην άμυνα προφανώς. Γιατί είναι κομμάτι της άμυνας όπως και να το κάνουμε. Έτσι κι αλλιώς. Αλλά είναι έχει μια ιδιαιτερότητα. Εν διάθετη περιπτώσει, λοιπόν, να ευχαριστήσουμε τον κόσμο που το δει. Περιμένουμε σαφώς τα σχόλιά τους, να τα συζητήσουμε. Με τον Αντώνη, ο Αντώνης μάλιστα είχε δει και έναν παίκτη της Λιόν, απλά νομίζω ότι προβιβάσαμε παίκτες τους τρεις κατά προτίμηση που παίζουν στην Αγγλία, για τους γνωστούς λόγους που αναφέραμε ήδη, και για τον Σάμπιτσερ, ο οποίος έχει κάποια έξτρα στοιχεία. Τον παίκτη της Λιόν, θύμισέ μου το όνομα του Αντώνη, το οποίο εγώ δεν τον γνώριζα, να πω την αλήθεια. Ήτανε, πώς λεγόταν τώρα αυτός, είχε ένα περίεργο όνομα και δεν θέλω να το πω λάθος. Με την προφορά, εντάξει, okay, θα καταλάβει σίγουρα ο κόσμος που βλέπει, μας παρακολουθεί, γιατί και εμένα το όνομά του μου διαφεύγει, είναι η αλήθεια, αλλά σε κάθε περίπτωση... Αουάρ, Χουσέμ Αουάρ. Το Χουσέμ είχα εγώ, το Αουάρ δεν είναι. Έλα. Άμα προφέρεται έτσι, πιστεύω ότι έτσι προφέρεται, okay. Δεν ξέρω. Εντάξει, να πούμε ότι τα γαλλικά μας είναι φτωχά, γιατί και οι δύο είμαστε αγγλόφωνοι. Οπότε φυλαστόμαστε. Κοίταξε, εγώ θα πω στην ευγενία, ας πούμε, να μου κάνει ιδιαίτερα. Δεν γίνεται δουλειά έτσι. Με τα γαλλικά. Τα γαλλικά. Ναι. Εντάξει, έχω προσπαθήσει να κάνω και στο παρελθόν. Εντάξει, είναι περίεργη. Είναι πιο εύκολα τα ισπανικά από τα γαλλικά. Ναι, εγώ πήγα 2,5 χρόνια γαλλική ακαδημία και πέταξα λευκή πετσέτα, αλλά εντάξει, εμένα παίζω με συμπαθημένη τράπουλα. Όταν θέλω κάτι στα γαλλικά, ρωτάω την Ευγενία που είναι γαλλόφωνη. Όταν θέλει κάτι εκείνη στα αγγλικά, ρωτάει εμένα, πάνω ότι ξέρει αγγλικά. Αυτό που λέμε βοήθεια κοινού. Λοιπόν, Αντώνη, να σε ευχαριστήσω. Ήταν άλλη μια εξαιρετική εκπομπή όπου κάνουμε αναλυτικά πράγματα για το κέντρο της ομάδας αυτή τη φορά. Και φυσικά υποσχόμαστε ότι από εβδομάδα θα δουλέψουμε και το κομμάτι με την άμυνα, γιατί προέχει τώρα το παιχνίδι του Σαββάτου με την Arsenal. Παρουσίαση Παρασκευή απόγευμα από την εκπομπή εδώ πέρα και φυσικά ανάλυση του παιχνιδιού του Σαββάτου το βράδυ την Δευτέρα πλέον, μιας και το Σαββατοκύριακο, Αντώνη, ξέρεις, όταν έχω υποχρεώσεις ως γονιός, σταματάνε όλα, δεν υπάρχει πολυτέλεια επικοινωνία με το στούντιο. Τώρα, λόγω της κατάστασης, χρόνο μέσα στην εβδομάδα έχουμε όλοι και ασχολούμαστε. Ναι. Ενώ τουλάχιστον οι δύο που ασχολούμαστε πιο. Αυτό. Εσύ ασχολείσαι ενεργά και εγώ βοηθάω και συμμετέχω. Έχουμε χρόνο να ασχοληθούμε και να παρουσιάσουμε όλο το υλικό το οποίο υπάρχει. Αυτό ακριβώς. Λοιπόν, Αντώνα, σε ευχαριστήσω. Να ευχαριστούμε και το κοινό μας. Περιμένουμε τα μηνύματά σας, θα συζητήσουμε.
Και υποσχόμαστε από εβδομάδα να ασχοληθούμε και με τις άλλες γραμμές της ομάδας για να ολοκληρώσουμε κατά τη δική μας σκέψη το τι θα μπορούσε να γίνει για τη νέα σεζόν και πώς θα μπορούσε να βελτιωθεί η εικόνα σύμφωνα πάντα με τα όποια σχέδια θέλει να εφαρμόσει ο Γερμανός. Καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε.